Σας. Η καλεσμένη μου. Ήρθα νωρίς. Πώς είπατε, μαντάμ? Ο κύριος. Παρντώ, να σας ζητήσω το φίλο μου. Ο κύριος Αντώνης Σταθόπουλος. Της αριστοκρατίας. Ναι, περίπου. Χαίρομαι πολύ. Μαντάμ Σουσού Παναγιώτου, στην Αμπαρία. Ξέρω πάρα πολύ, κυρία μου. Δεν είμαι αδιάκριτη, κύριε, κατά του ναι, να σας ρωτήσω το ποιον έτος πληρώνετε. Πάντως, όποιο και αν είναι, να τα εκατοστήσετε. Ευχαριστώ, μαντάμ. Μα έχεις τι να έφερνα. Πώς, βέβαια. Φαίνεται πως έτσι συμβαίνει παντού. Και όταν εορτάζει ο σύζυγός μου επίσης, οι μόνοι που το λησμονούν είναι οι φίλοι του. Τι εργασία κάνει ο σύζυγός σου, μαντάμ? Μεγαλέμπορος θαλασσίων ειδών. Δηλαδή, Έμπορος ειδών παραγωμένων στους 5 ωκεανούς. Μερσή, περίπου. ξέρετε, μαντάμ, προλίγου μου έλεγε ο φίλος μου, ο κύριος Κατακουθινός, ότι σας χρωστάει προμοσύνη γιατί σε εσάς οφείλει να ανακάλυψε αυτές τις ωραίες συνοικίες. Πρεμόν. Μα βέβαια, μαντάμ, δεν μπορώ να πω πως είναι άκρως αριστοκρατική, αλλά έχει την ιστορία της. Αμέου είναι συνοικία ιστορικώδης. Αλήθεια. Εδώ στον Πίθουλα, όπως έλεγε ο Μακαρίτης ο Παπάς, ιατρός Βευθύβουλος με το όνομα, θα έχετε ακουστά. Υπήρχε η Ακαδημία Πλάτανος. Πλάτωνος. Πλάτανος. Πλάτωνος. Πλάτανος. Πλάτωνος θέλετε να πείτε. Πλάτανος, Αντωνάκη. Πλάτανος. Πλάτανος, Πλάτωνος, ψήλη στάχερα. Το λέγω έτσι καθότι επικράτησε στην καθομιλουμένη των Πυθουλαίων. Επρόκειτο λοιπόν στην εποχή του Παπά, ξέρετε, να γίνουν ανασκαφές και να γκρεμιστούν όλα τα πτωχοκομεία της συνοικίας. Μπα. Μάλιστα, γι' αυτό για να αναλάμψει όλων των αρχαίων μεγαλείων. Κυρία μου, δεν ξέρετε πόσο είμαι ευτυχής για την εξαιρετική τιμή που μου κάνετε σήμερα. Παρακαλώ, θα πάρετε ένα βερμουτάκι. Βερμουτάκι, το συνηθίζω. Ορίστε, μαντάμ. Μερσή και του χρόνου. Μα δεν γνωρίζετε με τον κύριο Τζον. Νομίζω κάπου έχουμε συναντηθεί. Στο σπίτι σας, μαντάμ, δεν ήρθα. Ναι, ναι. Εγώ τον έστειλα, μαντάμ. Είναι ένας λαμπρός φίλος και ζητάει κάποια κυρία ή δεσποινίδα Σουζάνα, η οποία έμεινε προ 15 σε αυτή τη συνοικία. Είχε έναν αδελφό στην Αμερική. Ναι, νομίζω πως μου είπε. Υπέθεσα πως μπορεί να είστε εσείς. Γιατί ο αδελφός της κυρίας που λεγόταν Ευάγγελος Ευθύβουλος, νομίζω, όταν απέθανε. Απέθανε! Ναι, κυρία μου, γιατί? Απέθανε! Ο Βανζίλ! Μα περί αυτού πρόκειται. Και δεν μου το είπατε. Παρά μου αρχίσετε ότι πλένετε πιάτα με τον αδελφό μου και παρόμοιες άλλες εχλαμάρες. Ω το πτωχό μου το Βανζίλ! Ήταν λοιπόν ο αδελφός σας. Μονογενής. Συγγνώμη, κυρία μου, αλλά δεν μπορούσα να μπω στο σπίτι σας και να σας πω ότι ο αδελφός σας απέθανε και πρώτα έπρεπε να ξεκριβώσω ότι εσείς. Πότε απέθανε? 1η μηνών. Από τι? Από σκορβούτο. Και ποιος ήταν περιποιητό? Μα ήταν σε hospital, νοσοκομείο. Έχει ιατρούς στην Αμερική? Γιατρούς, τι λέτε, κυρία μου? Παρντών, ξέρετε, δεν είχα ποτέ εκτίμηση σε αυτόν τον τόπο, καθότι μεταβαίνουν εκεί πέρα όλο πτωχοί και μετανάστε. Ω το πτωχό μου το Βανζίλ. Ώστε, κυρία μου, εσάς ζητά ο κύριος. Μα αυτό είναι υπέροχο. Παρντών. Δηλαδή, ήθελα να πω τα θερμά μου συλληπιτήρια. Αλλά. Ήταν τύπος πολύ εξτραβαγκάν και έκανε πράγματα αντίθετα προς τις παραδόσεις της οικογένειας μας. Αλλά όταν έφυγε στην Αμερική ως λαϊκός τύπος μετανάστου, αναγκάστηκα να τον διαγράψω. Τον αγαπούσα. Αλλά δεν ήταν δυνατόν να υπάρχει αδελφός Λαντζέρης σε μια οικογένεια ιστορική. Πώς Λαντζέρης εκείνης, μαντάμ? Προόδευσε τουλάχιστον. Αν προόδευσε, λέει. Απέκτησε μόρφωση. Και μόρφωσες και χρήματα. Τα χρήματα δεν ενδιαφέρουν. Έγινε καθώς πρέπει. Από όλα αυτά, μαντάμ. Από όλα. Αλλά φαίνεται ότι αυτό που του κάνετε δεν σας το συγχωρούσε. Ήταν πολύ εγωιστής. Το επήρε από τον μπαμπά. Με αισθήματα όμως σταθερά. Το επήρε από τη μαμά. Και ήταν πολύ περήφανο. Το επήρε από εμένα. Μα θα σκάσω! Πέστε επιτέλους κυρία σου ότι ο αδελφός έγινε μεγάλος και τρελός και της αφήνει τεράστια περιουσία. Παρντών. Κυρία μου, είστε κληρονόμος ενός δισεκατομμυρίου δραχμών και δεν σας το λένε γιατί φοβούνται μη σας έρθει κόλπος. Εμένα. Ναι, κυρία μου, ξέρετε ότι είναι πολλά τα χρήματα και. Και μήπως νομίζετε ότι είμαι καμία γυναικούλα του λαού να ξυπαστεί και να της έρθει κόλπος επειδή κληρονομεί μερικά λεπτουδάκια. Λεπτουδάκια! Φανταστήκατε λοιπόν ότι μία μαντάμ Σουσού είναι δυνατόν να ξεφύγει από την αξιοπρέπειά της για ζητήματα χρημάτων? Κύριε, η κληρονομιά μου είναι πράγματι ενός δισεκατομμυρίου. Μάλιστα, κυρία. Μερσή. Εγώ να πηγαίνω λοιπόν. Πάω να προφτάσω το δικηγόρο μου στο γραφείο του και θα έρθω πάλι να σας δω. Au revoir. Κυρία μου, ανέκαθεν σας εθαύμαζα και σας τιμούσα. Αλλά τώρα μένω κατάπληκτος μπροστά σας. Βλέποντας με πόση περηφάνεια δεχτήκατε δυο γεγονότα κολοσσιαία. Ένα ευχάριστο και ένα δυσάρεστο. Και σας υποβάλλω καταγοητευμένους στο ευνάμισε. Μερσή. Το επάγγελμά σας? Χρηματιστήριο. Δεν μου αρέσει, αλλά έστω. Και δεν φαντάζομαι, μαντάμ, ότι από εδώ και πέρα θα εξακολουθήσει να παραμένει σε αυτή τη συνοικία. Βιομήχανοι, εφοπλιστέ, υπουργοί, πρεσβευτέ. Υπάρχει μια ολόκληρη αριστοκρατική κοινωνία που θα ήθελε να σε έχει κατοικό της. Στο κολονάκι. Στο κολονάκι, μαντάμ. Στο κολονάκι, κυρία μου. Κυρία μου,
Θα μου φέρεις ένα βάλς? Αφού είναι βάλς, χορός αριστοκρατικός, avec plaisir. Τι συμβαίνει? Πάμε, είπα, πάμε. Απορώ πως εμφανίζεσαι εδώ μέσα και μάλιστα την έλθος και μου μιλάς πάμε σε μια στιγμή που κληρονομώ εκατομμύρια. Τι έκανε, λέει? Οι κύριοι με πληροφορούν ότι είμαι κάτοχος αμύθιτης περιουσίας. Δεν τρεπόσαστε, μωρέ. Παναγιωτάκη. Σε κορυδεύουνε, μωρέ, σου δεν το καταλαβαίνεις. Παίρνουν του κόσμου έχει γίνει. Η πρόσκληση στην έστειλε ο Ζορς. Και εσύ, κύριε Κατακουζινέ, δεν τρέπεσαι, μωρέ. Αντί να τη πείτε, μαντάμ, ούτε η πρόσκληση σας έστειλε, ούτε και έχω καμία γιορτή, κάθεσαι και το παρατραβάς και σπάς πλάκα. Δεν τρέπεσαι. Μωρέ, άσε τις μαλαγανιές και δεν περνάνε αυτά σε μένα. Βρήκατε μια γυναίκα του χεριού σου και σπάτε πλάκα. Αλλά όπου τσάκισε τα μούτρα του παλαιοβαρμπέρι, έτσι θα τα αρχίσω κι άλλοι μωρέ μου φαίνεται. Αξιοθρύνητε. Ηρεμήστε, κυρία μου, ηρεμήστε. Πάψε ρε και εσύ, χρεχρέ, την κοιτάγκα. Ρε, η σπίτι καθώς πρέπει. Την κυρία, αγαπητέ μου, την έκανες εγώ ίδιος. Γελίε, τι είπε. Εσύ την έστειλες την πρόσκληση. Μα φυσικά, ποιος άλλος? Τότε τζάμπα τον έδρα του παλαιοβαρμπέρι. Σκόρα με καλέ μου φίλε. Παναγιωτάκη, έχεις καταντήσει περίγελος του κόσμου. Αλλά φαίνεται πως όταν έχει κανείς μέσα του τον πίθουλα, όλα τα εκατομμύρια του κόσμου δεν τον κάνουν άνθρωπο. Τι λες μωρέ σου αποτρελάθηκες? Η κυρία φίλτατέ μου, και κληρονόμησε να δεις. Βρέσεις το διάλογο από εκεί ξεπεσμένε και εμένα θα δουλέψεις ρε. Εγώ είμαι ψαράς ρε. Εγώ έχω φάει την αγορά με το κουτάλι. Ψαρά, κάτω τα χέρια σου πάνω κατά το δεινό. Ορίστε μας, να απλώσει τα ξερά του ο μπίθουλος στο κολονάκι. Καλά, αλλά δεν έχει να ξαναπετύχει σπίτι μου, ακούς. Οι κύριοι που σαποτρένα σε πάνε στο προνοκομείο. Το χε άνθρωπε, με σκέπαχ τον ελαπόβο. Αηδιέστατε, συχαμένε βρωμίλο. Βρωμίλε. Μην το βρίζετε το περιμένω. Αστείο πράγμα. Έχω λεφτά και υβρίζω όποιον θέλω. Έσκασα. Σιωπή παρακαλώ. Δεν μπορώ άλλο πράγματι. Κάθε μέρα αυτές οι μόλις εδώ. Έχω δει κι άλλες εκατομμυρίους. Και περνάει όλες. Η κυρία είναι ιδιότροπη. Δεν μπορώ να το συνηθίσω. Θα πάει και τελείωσε. Η μαντάμ σου Κατακουζινού δεν τηρεί αυστηρό πρωτόκολλο στο μέγαρό τη και έχω απόλυτη την ευθύνη τη αυστηράς εφαρμογής του. Παρακαλώ τον αξιότιμο κύριο Σοφέρ, εφόσον δεν μπορεί να συνεχίσει τόσους μήνες, να υποβάλει την παρέτησή του. Είσαι πολύ κρύος. Το σημειώνω. Κάποιοι σημείωσε. Έρχεται η κυρία. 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 Δεν έρχεται η κυρία. Η κυρία
παίζει με τη Σαγκάη. Τα βλέπεις τα κύριε πρωτόκολλε. Πρέπει να πάρει εκεί μέσα στους δυο. Συστήσατε παρακαλώ στον αυθυρώσαμε αυτόν κύριο να σέβεται περισσότερο την θυμοτυπία του μεγάλου. Κάτι ήσυχα πρέπει να μείνω. Είπα δίπταγο, κύριε πρωτόκολλο στον Άρη. Ξύπνησε ο κύριος. Εδώ και μία ώρα. Εγώ μια φορά κύριε λέω, δεν ξέρω τι θα κάνει. Αλλά έχω και εγώ τα ίδια παράδειγμα. Θα τα πω τον κύριο. Όπως νομίζετε. Κι αν δες τα μηνώντα, δείχνεις τα τσακώνεις, αλλά να πούμε μαζί στον κύριο. Τώρα πέτυχες κύριε Αρχιμάγειρα, πατσόν το κουζινό. Γιατί, Ωραία, και αυτό να κανονίζει καλά η κυρία. Ένιωσε, τράβηξε κάθε βράδυ ένα βλάξ που ήταν όλο δικό του. Και δεν μίλησε ο κύριος. Κουβέντα. Έρχεται η κυρία. Οριστικός. Οριστικό. Έρχεται η κυρία. Ήρθε η κυρία. Ομίλη, Αρχιμάγειρε. ο Θεός να χαρίζει υγεία και ευτυχία στην εξορροπάτη δέσποινά μας, μαντάμ Σουσού Κατακοντινού. Και να μας πει τι θα γευματίσει σήμερα, η εξοπότητά της. Η αναφορά σου. Πρώτον, ασακουδάκι. Και κατά προτίμηση 2. Δεν είναι πολλά, κυρία. Το ένα το τρώμε, το άλλο το πετάμε. Κοντινουέ. Πρέπει και στις πτές με λίγο πιλαφάκια να μιλαμούζα. Μπαρμπουνάκι, φασκανός της γάρας και για φινάλε γουρνοπουλάκι ελαφρό. Από κρασί. Γαλλικό. Επιδόρπιον. Προνίτη υποδράκι σαμπάνια. Αυτά, κυρία. Ο σοφέρ μου. Το μάξι είναι έτοιμο, κυρία. Καλώς. Το πρόγραμμά σας, κυρία. Πρωινός περίπατος Κηφισιά, απογευματινός Γλυφάς και πιθανόν βούλα. Εκτός αν στη βούλα υπάρχουν φωταρίες, θα το πληροφορείτε εγκαίρως. Μάλιστα, κυρία. Αύριο το απόγευμα, Ζαν Μισελ. Παρδόν. Εννοώ κομμωτήριο. Μάλιστα, κυρία. Επί του τηλεφώνου μου, Τίποτα, κυρία. δεν τηλεφώνησαν από καμία πρεσβεία. Όχι, κυρία. Αντικαθίσασε. Γιατί, κυρία. Καθότι κουφί. Όχι, κυρία, δεν με κουμπί. Τηλεφωνούν από πρεσβείες και δεν αντιλαμβάνεσαι. Εχθές που με πληροφόρησε ο κύριος σου ότι τηλεφώνησε προσωπικός ο πρεσβευτής του Άμπου Ντάμπι και δεν έλαβαν καμία ειδοποίηση. Θα γίνει κάποιο λάθος. Σιλάνς, ανόητη. Λέω από αύριο το τηλέφωνο το αναλαμβάνεις εσύ. Και όταν είναι πρεσβειακός, θα ειδοποιούμε αυτοπροσώπους. Μάλιστα, κυρία. Απαγορεύεται στις υπηρεσίες μου σαχλαμάρες με τις πρεσβείες. Αλλών και παρτών και πώς και τι, διότι όταν διαρκέσει το τηλεφώνημα με τη γαλλική πρεσβεία 5 λεπτά και με την πορτογαλική 2, κολακεύεται η Γαλλία και παρεξηγείται η Πορτογαλία. Και δεν έχω όρεξη στις διαδιπλωματικά επεισόδια. Μάλιστα, κυρία. Επισκέψεις. Σας αναμένουν 3, κυρία. Καθώς πρέπει. Μάλιστα, κυρία. Της ανωτάτης υποστάθμης. Μάλιστα, κυρία. Συνεπλήρωσαν κανονική ώρα αναμονής προθαλάμου. Περιμένουν 10 λεπτά. Καλώς. Έληξε το πρωινόν. Λοιπόν, πώς θα πέρασε απόψε η ερήτημος σύζυγός μου? Μερσή. Κοιμήθηκε καλά? Μερσή. Σούζη μου, έχω μερικά παράπονα μαζί σου. Μινά, η ώρα των παραπώνων είναι το απόγευμα. Μα Σούζη μου, γιατί μου μιλάς έτσι? Πολλές φορές μέσα από την ατμόσφαιρα την αυστηρή σου διαφεύγει ο ουσιώδης λεπτομέρειο και είναι σύζυγός σου. Λεπτομέρεια επουσιώδης. Μινά, δια τα διάφτα δεν έχω όρεξης. Όρεξη. Παρτό. Όχι, δεν έχω όρεξη. Πάλι τα ίδια. Είναι ιδιωτική. Μερσή, και να μου τα λες τα ιδιωτικά σου. Σούζη μου, θα ήθελα να σου πω. Αντιλαμβάνομαι, μήπως τα παράπονά σου ότι κοιμήθηκες και πάλι χωρίς την κρεβατοκάμαρα. Και αυτό. Μινά, άπαξ και διακατός. Όταν γίνεσαι ενοχλητικός, ότι κάνω ετούτο και λέγω εκείνο και μου αρέσει ο θόρυβος και ξεσηκώνω όλο το κολονάκι και εξοδεύω πολλά, απαγορεύεται η είσοδός σου στα σκλήνος μου, καθότι αποστρέφω με την καρβατομουρμούρα. Μα δεν είχα δίκιο χθες. Επανέρχεσαι στα ίδια Μινά και έχω ημικρανία σεις. Ειλικρανία, Σούζη μου. Α, πολύ θάρρος έχεις πάρει Μινά. Και εσύ και ο καθηγητής των Γαλλικών, ο Βλάξ, που δεν έχει ψωμί να φάει και αξιώνεται να νομίζει πως έχει προφορά καλύτερη τη δικιά μου, που έχω εκατομμύρια. Καλά. Σούζη μου. Κοντινουέ. Σούζη μου, έξω περιμένουν οι κυρίες της χθεσινής φιλανθρωπικής γιορτής. Η κυρία Κιτσομήτρου, μήπως. Ακριβώς. Α, την κρύα. Ήρθε μαζί με άλλες 2 κυρίες για να εισπράξει το φοβερό ποσό που εσύ διέθεσες. Δεν σου λέω, Σούζη μου. Φιλανθρωπικός είναι ο σκοπός. Όλοι δεν μου κάτι. Αλλά ποσά λογικά. Εσύ πήγες και πέταξες 500.000 δραχμές. Πόσο στρογγυλών. Ναι, αλλά καταστρεπτικό για μας. Οι άλλες κυρίες. Είδες πως αβούρλωσαν τα μάτια τους. Μα Σούζη μου, αγαπητή μου Σούζη, νομίζω πως δεν αξίζει το σκοπό να πετάς 500.000 δραχμές για να βλέπεις γουρλωμένα τα μάτια μερικών κυριών. Πήγα να με καταπλήξουν οι σαχλές και προπάντων η κυρία Κιτσομήτρου. Προσέφερε 80.000 για να μου πει στο μάτι. Το αποτέλεσε να μοιραίο. Έφαγε τις 500.000 στο κεφάλι και ησύχασε. Οι κυρίες συνεπλήρωσαν την κανονική αναμονή. Καλώς. Η αναμονή θα παρεταθεί εις ιδιαίτερους προθαλάμους μου. Μάλιστα, κυρία.
Πού πας, Σούζη? Έχω τηλεφωνική συνομιλία με το Υπουργείο Διαζήτημα Σπουδαίων.